Καλησπέρα σας, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Για να σας φτιάξω τη νέα χρονιά, θέλω να σας δώσω 2 tip με τα οποία μπορείτε να καταστρέψετε τα δόντια σας πάρα πολύ εύκολα ή να τα προστατεύσετε εφόσον αντιστρέψετε τις πληροφορίες, γιατί φυσικά ο τελικός σκοπός του βίντεο είναι το πώς να βοηθήσουμε τα δόντια μας να μην χαλάνε εύκολα και να έχουμε καλύτερο επίπεδο σωματικής υγείας. Γιατί, όπως είπαμε, το στόμα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το θυμάστε το άλλο βίντεο, Ωραία. Λοιπόν, το πρώτο κομμάτι είναι 2 τα tip. Το πρώτο κομμάτι είναι το ορόφημα που επιλέγετε καθημερινά να σας συντροφεύει στη δουλειά ή όποια είναι η δραστηριότητα σας καθημερινή. Και το συνηθέστερο είναι ο καφές, το τσάι, η σοκολάτα με μπόλικη ζαχαρίτσα μέσα συνήθως και μια τζουρίτσα κάθε μισή ωρίτσα. Όχι, παιδιά. Κάθε μισή ώρα είναι επίθεση στα δόντια σας. Και αυτό σημαίνει ότι σε πολύ γρήγορο και εύκολο χρονικό διάστημα θα έχετε αρκετά θέματα σε αρκετά δόντια. Μην το κάνετε αυτό, σας παρακαλώ. Αν έχετε μεγάλη ανάγκη, μπορείτε να βάλετε υποκατάστατο ζάχαρης, οπότε όσες ώρες και να καταναλώνετε το καφέ σας ή το τσάι σας, δεν πρόκειται να έχετε κάποιο αρνητικό αποτέλεσμα στα δόντια σας. Ή αν οπωσδήποτε θέλετε να έχει ζάχαρη ο καφέ σας, καταναλώστε τον μέσα σε ένα τεταρτάκι 20 λεπτά, πλύνετε τα δόντια σας και μετά συνεχίστε τη μέρα σας. Και αν θέλετε και αργότερα άλλο καφεδάκι, κάντε το ίδιο πράγμα και ξαναπλύνετε τα δοντάκια σας. Για να μην μας χρειάζεται τα λέω αυτά. Και το δεύτερο tip που ήθελα να μοιραστώ είναι πάρα πολύ σημαντικό επίσης, αφορά την Coca-Cola και την Pepsi, την κανονική και γενικά τα αναψυκτικά που έχουν ζάχαρη. Συγγνώμη, οι άνθρωποι που συνήθως τα αγαπούν πολύ, τα καταναλώνουν και σε πολύ μεγάλη ποσότητα και συχνότητα. Δηλαδή, έχω δει περιστατικά που είχαν 1 λίτρο σε καθημερινή βάση. Θεέ μου, καρδιά μου. Λοιπόν, αυτό να ξέρετε ότι ένα μικρό ποτήρι Coca-Cola, Pepsi ή όποιου ζαχαρούχου αναψυκτικού έχει τεράστια ποσότητα σε ζάχαρη, ένα τεράστιο σοκουλάκι, είναι φοβερό το πόση ζάχαρη έχει μέσα, ένα ποτηράκι μόνο από αυτό. Οπότε αυτό που θα ήθελα θέρμα να σας παρακαλέσω είναι προσπαθήστε να καταναλώνετε τα αναψυκτικά 1 με 2 φορές την εβδομάδα το πολύ και κατά το δυνατόν χωρίς ζάχαρη. Εντάξει, τώρα άμα τύχει και μια φορά με πιείτε και με ζάχαρη δεν χάθηκε ο κόσμος, αλλά άμα δεν είναι μεγάλη συχνότητα δεν θα έχετε μεγάλο πρόβλημα. Αλλά η καθημερινή χρήση 1 λίτρου από αυτά τα ποτά μπορεί να σας καταστρέψει τα πάντα, ακόμη και αν δεν τρώτε καθόλου γλυκά. Αυτό θέλω να το πω. Δηλαδή, μπορεί να πλένετε το δόντια σας 2 φορές την ημέρα, να μην τρώτε γλυκά, αλλά να πίνετε 1 λίτρο αναψυκτικό την ημέρα ή να έχετε τον καφέ ή τη ζάχαρη πάρα πολλές ώρες και σας υπόσχομαι ότι θα έχετε μεγάλα θέματα αν το συνεχίσετε αυτό. Οπότε σας παρακαλώ πολύ για σας, για να μην χαλάνε τα δόντια σας, για να μην μας χρειάζεστε συχνά και για να μην πληρώνετε πολλά λεφτά στον οδοντίατρο, αποφύγετε αυτά τα 2 πραγματάκια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και δώστε μου ιδέες για τι άλλο θα θέλετε να μιλήσουμε. Ευχαριστώ.